Οι οικαστικοί Εύη Μιχελάκη και Χρήστος Χριστοδουλόπουλος με υποδέχτηκαν με χαρά στο σπίτι τους στις Κάτω Αρχάνες. Ήθελα να τους συναντήσω για να γνωρίσω τις καλλιτεχνικές τους εκφράσεις, μα και το πρότυπο οίκημά τους στο φουρνί. Ένα οίκημα που σχεδιάστηκε με τέτοιο τρόπο, ώστε να καλύπτει τις ενεργειακές του ανάγκες χωρίς να προκαλεί περιβαλλοντική ζημιά. Έτσι, η Εύη και ο Χρήστος έχουν το σπίτι των ονείρων τους και φυσικά αυτό που δεν έχουν είναι λογαριασμούς να τους κυνηγούν για τις ενεργειακές ανάγκες του σπιτιού τους. Ας αρχίσουμε με τα λάθη, πρώτα απ' όλα. Και γιατί λεγόμαστε λάθος. Τα πρώτα πτυχία του μηχανικού για μένα και της ιατρικής για την Εύη δεν μας ικανοποιούσαν. Έτσι, αποφασίσαμε να παραδεχτούμε το λάθος μας. Προσοχή όμως, δεν αποποιηθήκαμε το παρελθόν μας, έτσι. Ναι, απλώς αλλάξαμε πορεία και πήγαμε εκεί που αγαπάμε, στην τέχνη. Αυτός ο δρόμος μας οδήγησε στην Αγγλία το 2006, όπου τελειώσαμε την Καλών Τεχνών και ταυτόχρονα δουλεύαμε και εκθέταμε σε καλλιτέχνες. Από πολύ νωρίς πειραματιζόμαστε με ένα συλλογικό τρόπο δουλειάς. Και έτσι δημιουργήσαμε την ομάδα. Και δεν λέγαμε φυσικά λάθος. Η οικαστική ομάδα Λάθος ξεκίνησε το 2009 από την Εύη και τον Χρήστο και στη συνέχεια αρχιτέκτονες και καλλιτέχνες από Ελλάδα αλλά και εξωτερικού ενσωματώθηκαν στην ομάδα. Με διαλογικό τρόπο οι συνεργασίες αυτές προσπαθούν να διευρύνουν τις παραδοσιακές μεθόδους καλλιτεχνικής δημιουργίας και διερευνά τις πολιτικές και τη φιλοσοφία που καθορίζουν τις σχέσεις των ανθρώπων με το φυσικό περιβάλλον και τους κτισμένους χώρους. Αυτός ο χώρος τώρα έχει μεταμορφωθεί τουλάχιστον 5 φορές. Ξεκίνησε ως γιαπή, μετά ήταν εργαστήριο, μετά έγινε σπίτι, μετά σπίτι με μωρό. Έχουμε και πράγματα από αγαπημένους μας, έτσι. Αυτό είναι ένα έργο της Κλεοπάτρας της Δίγκα. Είναι από τους νέους ρεαλιστές. Είναι η πρώτη μας δασκάλα που μας επηρέασε πάρα πολύ και θέλουμε να το έχουμε πάντα μαζί μας, γι' αυτό είναι και στο εργαστήριο. Ένα άλλο αγαπημένο έργο μας είναι αυτό. Είναι ενός μεγάλου καλλιτέχνη, λέγεται Δομήνικος, όχι Θεοτοκόπουλος, Χριστοδουλόπουλος είναι αυτός και είναι ο γιος μας και είμαστε πολύ περήφανοι για τα έργα του. Ναι, είναι κοντά στα 6. Εδώ έχει φτιάξει μια κοπέλα που παθαίνει ηλεκτροπληξία. Και ανέβαινε και σε ένα σκαμνί και την έκανε, γιατί είναι πολύ μεγάλο το έργο. Κρήτη, όπως και η υπόλοιπη Ελλάδα, είναι ένας τόπος που κατοικείται συνεχόμενα εδώ και χιλιάδες χρόνια. Έχουν περάσει από εδώ πάρα πολλοί λαοί και πολιτισμοί και ο καθένας έχει αφήσει τα δικά του αρχιτεκτονικά ίχνη στο νησί. Μελετώντας λοιπόν όλα αυτά τα δείγματα της παλιάς αρχιτεκτονικής, συνειδητοποιήσαμε ότι αυτά τα κτίρια έχουν ένα πολύ σημαντικό κοινό στοιχείο. Οι κάτοικοι τους κατανοούσαν ακριβώς πλήρως τον τρόπο με τον οποίο ήταν φτιαγμένα. Γιατί τα έφτιαχναν σε μεγάλο βαθμό μόνοι τους. Και αυτό δημιουργούσε έναν πολύ έντονο δεσμό υλικό και πνευματικό ανάμεσα στο κτίριο και τους κατοίκους του. Δημιουργείται αυτή η ιδιαίτερη ενέργεια και νομίζω ότι αυτό είναι και αυτό μας γοητεύει στα παλιά σπίτια. Δεν είναι τόσο τα υλικά τους. Νομίζουν όλοι ότι είναι οι πέτρες, τα κεραμίδια, οι καμάρες. Εγώ νομίζω ότι είναι αυτό, η ενέργεια των ανθρώπων που τα έχουν φτιάξει, γιατί έχουν αφήσει κάτι από την ψυχή τους. Έχουν ένα ιδιαίτερο δεσμό, γιατί τα έφτιαξαν οι ίδιοι. Και αυτό μεταδίδεται στο κτίριο. Αυτός τώρα ο πολύ ιδιαίτερος δεσμός χάθηκε μετά τη βιομηχανική επανάσταση. Πλέον οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τον τρόπο με τον οποίο είναι φτιαγμένα τα σπίτια τους. Δεν έχουν αυτόν τον ιδιαίτερο δεσμό του δημιουργού με το κτίριο και γι' αυτό το λόγο πιστεύουμε ότι πολλά σύγχρονα κτίρια δεν συνομιλούν με τα παλιότερα και δεν είναι και το ίδιο καλά προσαρμοσμένα στον τόπο στον οποίο είναι χτισμένα.
Και έτσι το πρόβλημά μας ήταν τι κτίριο να φτιάξουμε. Ερευνώντας λοιπόν τις αντιλήψεις και τη στροφή της κοινωνίας σήμερα προς την αειφόρο ανάπτυξη, διαπιστώσαμε ότι η τεχνολογία για κτίρια ολοκληρωμένης διαχείρισης που να καλύπτουν μόνα τους τις ανάγκες τους για νερό, ενέργεια, θέρμανση και ψήξη, αναπτύσσεται κυρίως στη Βόρεια Ευρώπη ή στη Βόρεια Αμερική. Και γι' αυτό το λόγο υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις για το βαρύ χειμώνα και το πολύ κρύο και λίγες για τη μεγάλη ζέστη και την παρατεταμένη ενομβρία. Τότε συνειδητοποιήσαμε ότι έπρεπε να αντιμετωπίσουμε αυτό το σπίτι με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζουμε τα καλλιτεχνικά μας έργα, να έχουμε μια αντίστοιχη προσέγγιση πειράματος και έρευνας. Και ο σκοπός μας ήταν να παράγουμε καινοτομίες που να φτάσουν στη δημιουργία κτηρίων ενταγμένων στο κριτικό περιβάλλον. Hey diddle diddle and a cat and the fiddle and the cow jumped over the moon. The world is right, my heart is light, I'm like a baby. There is no maybe, I know my fate. I never knew what love could do, my heart is reeling. The way I'm feeling is simply great. Μας επιτρέπει ουσιαστικά να βιώσουμε το τοπίο και το χώρο εδώ με πολλούς τρόπους το σχέδιο του σπιτιού. Έτσι όπως είναι ανοιχτό και προστατευμένο συγχρόνως, είναι και για το καλοκαίρι ευχάριστο, αλλά και το χειμώνα έχει μια ιδιαίτερη. Είναι σε όλες τις εποχές του χρόνου. Βρέχει και είσαι έξω χωρίς να βρέχεσαι. Η πρώτη μας λοιπόν συνεργασία ήταν με την αρχιτεκτονική ομάδα του Νίκου Σκουτέλη και του Φλάβιου Ζανών και με τη βοήθειά τους επιλέξαμε για το κτίσιμο του σπιτιού το σίδερο, το ξύλο και το τσιμέντο. Γιατί αυτά είναι υλικά που χρησιμοποιούμε και στα έργα μας. Χρησιμοποιούμε σχεδόν παντού τα ίδια τρία υλικά. Τα δουλεύουμε πάρα πολύ λιτά, χωρίς διακοσμήσεις. Σε κάθε ευκαιρία τα πιέζουμε όμως να φτάσουν στα όρια των φυσικών τους ιδιοτήτων, έτσι ώστε να ακουστεί καθαρά η φωνή τους. Αντί για μια άψογα αφινερισμένη επιφάνεια, αφήνουμε να φανεί η ατέλεια της υφής τους. Θα ήθελα να μιλήσω μόνο για την περίπτωση του πατέρα μου, ο οποίος ήρθε μια μέρα στην οικοδομή για να μας βοηθήσει να βάψουμε μερικά σίδερα και κατέληξε να δουλεύει καθημερινά μαζί μας για τα 2 επόμενα καλοκαίρια. Και έγινε, όπως έλεγε και ο ίδιος, σαν απόσπαστο μέλος της ομάδας. Τον είδαμε να ανθίζει μέσα από το μοίρασμα και τη συμμετοχή στη δημιουργία. Και αυτό ακριβώς το ζωντάνεμα θυμόμαστε τώρα που δεν είναι πια μαζί μας. In my heart I feel like singing when I march with ma and pa. All the church bells will be ringing with a hey nani nani and a hot cha cha. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της προσέγγισης είναι η πιο χαρακτηριστική όψη του κτηρίου, η νοτιοανατολική, η οποία είναι αυτή που ξεχωρίζει από την πλαγιά και φαίνεται και στον δρόμο. Η όψη αυτή λοιπόν χαρακτηρίζεται από το περιστήλιο, το οποίο είναι ένα αρχιτεκτονικό στοιχείο με έντονες κλασικές αναφορές, που σχεδιάστηκε όμως από τους αρχιτέκτονές μας σε μια σύγχρονη αρχιτεκτονική γλώσσα με τεχνικές του 21ου αιώνα. Τηρίζεται σε σιδερένιες κολόνες, οι οποίες έγιναν όσο πιο λεπτές γίνεται. Τοποθετήθηκαν σε όσο μεγαλύτερη απόσταση επιτρεπόταν η μία από την άλλη και επιπλέον καμπυλώθηκαν. Όλες αυτές λοιπόν οι επιλογές έσπρωξαν τις φυσικές ιδιότητες του σιδήρου στα άκρα, ώστε να ακουστεί καθαρά η φωνή του, να φανεί η φύση του. Και ακόμα και κάποιος που βρίσκεται στην απέναντι πλαγιά και βλέπει το κτίριο και δεν μπορεί να διακρίνει λεπτομέρειες, ενστικτωδώς καταλαβαίνει ότι αυτό το περιστήλιο στηρίζεται σε σιδερένιες κολόνες και όχι μαρμάρινες. Και ότι το κτίριο είναι ένα σύγχρονο κτίσμα που υιοθετεί ίσως παλιές φόρμες, αλλά δεν τις μιμείται, μιλάει τη γλώσσα της εποχής του. Οι πρώτες σκέψεις της Εύης και του Χρήστου για τη συλλογή νερού σε δεξαμενή και την ανακύκλωσή του παρουσιάστηκαν στην Αγγλία το 2011. Λοιπόν, οι δεξαμενές είναι εδώ πέρα. Αυτά τα λευκά καπάκια είναι η είσοδος της δεξαμενής. Είναι 3 δεξαμενές συνεχόμενες, είναι 52 κυβικά περίπου και μαζεύουν το νερό από τη στέγη, εδώ το αποθηκεύουν και μετά πάει στο εσωτερικό του σπιτιού. Στην Κρήτη από το Μάιο έως το Σεπτέμβριο έχουμε περίπου 100 μέρες ανομβρίας κάθε χρόνο.
Και από την έρευνά μας δεν βρήκαμε προσιτές οικιακές λύσεις που να δίνουν σε ένα σπίτι επάρκεια στο νερό. Κάναμε λοιπόν μια εγκατάσταση για 1 μήνα σε μια γκαλερί, όπου στήσαμε ένα εργαστήριο και προσπαθούσαμε να κατασκευάσουμε μερικά πειραματικά μοντέλα για έναν οικιακό ηλιακό αποστακτήρα νερού. Δηλαδή είχαμε την ιδέα ότι μιας και μένουμε σε νησί, θα μπορούσαμε να παίρνουμε νερό από τη θάλασσα, να το αφαλατώνουμε με έναν ηλιακό αποστακτήρα στο σπίτι, με μια απλή συσκευή και να το χρησιμοποιούμε για τις ανάγκες του σπιτιού. Και ο σκοπός δηλαδή ήταν να δημιουργήσουμε ένα προϊόν τεχνολογίας μικρής κλίμακας, με απλές μεθόδους και υλικά και χαμηλό κόστος. Και έτσι με αυτή την ανοιχτή προσέγγιση καταφέραμε να δούμε το θέμα του νερού συνολικά και το σύστημα που σχεδιάσαμε τελικά για το σπίτι αξιοποιεί το βρόχινο νερό που συλλέγουμε από τη στέγη για τις ανάγκες του σπιτιού και το πότισμα του λαχανόκηπου. Στο εσωτερικό του σπιτιού καταφέρνουμε να έχουμε οικονομία 45% στο νερό, ανακυκλώνοντας τα γκρίζα νερά από τους νηπτήρες και το πλυντήριο, τα οποία τα χρησιμοποιούμε στα καζανάκια. Από εκεί το νερό πηγαίνει σε έναν οικιακό βιολογικό καθαρισμό, που είναι στον κήπο μας, και το νερό που προκύπτει από εκεί το χρησιμοποιούμε για το πότισμα των δασικών δέντρων και μία ομάδα δέντρων παραγωγής βιομάζας, η οποία σε λίγα χρόνια θα μας δίνει ξυλία για το τζάκι. Και έτσι καλύπτουμε τις ανάγκες του σπιτιού και του κήπου σε νερό και καμία σταγόνα νερό δεν πάει χαμένη. Από εδώ είναι ο βιολογικός μας, που όπως βλέπετε κάτω ποτίζει τα δέντρα βιόμαζας, όπου αποτελούνται από χαρουπιές και παυλώνιες. Οι παυλώνιες σε 10 χρόνια είναι έτοιμες, γίνονται 18 μέτρα ύψος, με τεράστιους κορμούς. Τις κόβεις, ένα σου φτάνει για το σπίτι το χρόνο και σε 6 χρόνια ξαναγίνονται. Δηλαδή, ώσπου να κόψουμε μία-μία, πάντα θα κόβουμε μία. Οι υπόλοιπες θα ξαναγίνονται. Και χαρουπιά συμπληρωματικά. Ναι. Και όλα αυτά με νερό που έχουμε χρησιμοποιήσει ήδη και θα το πετούσαμε. Μέσα από την καλλιτεχνική δηλαδή δημιουργία καταφέρνουμε να βρούμε τα εργαλεία για τη διασταύρωση της παράδοσης με τη σύγχρονη τεχνολογία, ώστε να χτίσουμε ένα καινοτόμο κτίριο μηδενικής παραγωγής διοξειδίου του άνθρακα που να είναι προσαρμοσμένο στο κριτικό περιβάλλον. Για παράδειγμα, το σπίτι έχει ένα απλό ορθογώνιο σχήμα και η δυτική του πλευρά είναι μισή μέσα στη γη, για να μειωθούν οι απώλειες. Αυτό είναι μια λύση που χρησιμοποιείται εδώ και χιλιάδες χρόνια στη Μεσόγειο. Σκεφτείτε τα υπόσκαφα σπίτια της Σαντορίνης. Ο σχεδιασμός των ηλιακών καμινάδων που δροσίζουν το κτίριο είναι βασισμένος στις περσικές ανεμοκαμινάδες. Οι γυαλιές καμινάδες υπάρχουν 5 σε όλο το σπίτι και είναι στα υπνοδωμάτια. Εδώ είναι το βορεινό παράθυρο, έρχεται ο δροσερός αέρας από εδώ. Περνάει όλο το σπίτι, παίρνει τη ζέστη του σπιτιού και φεύγει από τις ηλιακές καμινάδες. Με αποτέλεσμα να υπάρχει ένα μόνιμο δροσερό ρεύμα το καλοκαίρι. Εμείς ζούμε σε 23 βαθμούς, είτε χειμώνας είτε καλοκαίρι. Σαφώς υγραέριο. Και τελικά αποδείχτηκε το υγραέριο ότι προσαρμόζεται πάρα πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα σε σχέση με την... Και πολύ νόστιμες τηγανιτές πατάτες. Ναι. Αυτός ο χώρος τώρα πέρα από το καθιστικό μας είναι και χώρος παρουσίασης έργων, εκθέσεων. Φέρνουμε εδώ πράγματα που τα φτιάχνουμε στο εργαστήριο για να τα δούμε στο φως, γιατί έχει πολύ ωραίο φυσικό φως, λευκούς τοίχους, οπότε είναι και χώρος εργασίας συγχρόνως. Φυσικά εμείς κρατάμε και τα προσχέδια, όχι τα πραγματικά έργα. Αυτό είναι ένα προσχέδιο που κάναμε από μια σειρά έργων. Και η ηλιακή καμινάδα, όπως λέμε, που φεύγει ο αέρας πάνω. Χρησιμεύει δηλαδή και για το φωτισμό και για τον αερισμό του σπιτιού και τον δροσισμό. Και βέβαια εκεί που όλοι λέμε ότι έχουμε ένα καθρέφτη σπασμένο, άρα δροσιζιά, εσείς έρχεστε να πείτε ότι... Ναι, δεν το είχα σκεφτεί ως δροσιζιά. Δεν το σπάσω με επίτηδες. Ο κατακαιρματισμένος σου εαυτός που καθρεφτίζεται εκεί, καμιά φορά σου βγάζει τη γλώσσα. Για να αντιμετωπίσουμε τη ζέστη, υιοθετήσαμε μια ακόμα λύση από την κλασική αρχαιότητα, το περιστήλιο. Δηλαδή, αν δείτε από εδώ, είναι ότι η ανατολική πλευρά του σπιτιού περιβάλλεται από μια στεγασμένη βεράντα που προστατεύει το εσωτερικό από το καλοκαιρινό ήλιο. Ενώ το χειμώνα που ο ήλιος είναι χαμηλότερα,
μπαίνει μέσα από τα παράθυρα και συμβάλλει στη θέρμανση του σπιτιού. Επειδή θέλαμε να δέσουμε το σπίτι με τον τόπο εδώ, Ναι. Αχάνες ίσον Σταφύλι. Έχετε την παράδοση ναι, αυτή. Δηλαδή, τι Παλιά. πιο καλύτερο από ένα μπέλι να ανεβαίνει πάνω σε ένα σπίτι. Όταν πήραμε το χωράφι, μας είπαν ότι παλιά, ήταν εγκαταλειμμένο βέβαια, καλλιέργητο, ότι ήταν κρεβατίνα. Οπότε είναι σαν να ξαναφέραμε τώρα πάλι το μπέλι στον τόπο. Η Εύη και ο Χρήστος μπορεί να ξαναέφεραν σε αυτόν τον τόπο το αμπέλι, παράλληλα όμως δημιούργησαν φυσικό δροσισμό, διότι τα φύλλα φιλτράρουν το φως το καλοκαίρι, ενώ το χειμώνα που πέφτουν εξασφαλίζουν φυσικό φως στο εσωτερικό του σπιτιού. Ξέρετε, το μεγάλο ύψος του σπιτιού ήταν μονόδρομος για μας να βάλουμε δοδαπέ διαθέρμανση. Που η δοδαπέ διαθέρμανση παίρνει από τον ήλιο, που έχουμε 20 τετραγωνικά ηλιακά επάνω, το τζάκι μας, και όταν βαριόμαστε να τα κάνουμε όλα αυτά και ζέστη, βάζουμε και μια αντλία θερμότητας, που ανταλλάσσουμε θερμότητα με το έδαφος. Ναι. Και επίσης και το ψιλοτάβανο βοηθάει, γιατί ο ζεστός αέρας συγκεντρώνεται στην πάνω μεριά του σπιτιού. Άρα αργεί πολύ το σπίτι, ο όγκος, το αέρα του σπιτιού να ζεσταθεί. Και βέβαια πιο σταθερή θερμοκρασία. Δεν έχουμε απότομες μεταβολές θερμοκρασίας στο εσωτερικό. Και το χειμώνα, επειδή η ζέστη πάει πάνω, η ενδοδαπέδια, το ζεστό μέρος του σπιτιού είναι το πάτωμα. Και το πιο κρύο είναι το ταβάνι, που δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Το ρεύμα του σπιτιού επίσης το παράγουμε μόνοι μας από μια σειρά φωτοβολταϊκών στην ταράτσα. Το σπίτι είναι μηδενικών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, γιατί δεν χρησιμοποιεί ενέργεια ξένη. Η βιόμαζα θεωρείται, επειδή είναι πρόσφατα δεσμευμένο το διοξείδιο του άνθρακα και φεύγει πάλι στην ατμόσφαιρα, θεωρείται μηδενικό. Η βιόμαζα από τα δέντρα που έχουμε φυτέψει. Και από τα ξύλα γενικότερα. Ναι, από τα ξύλα. Το ρεύμα μας. Έχουμε κάνει αίτηση για net metering και από τότε που θα τη δεχτούν, γιατί παράγουμε παραπάνω ρεύμα από ό,τι το χρειαζόμαστε, προς το παρόν έχουμε μπαταρίες, θα δίνουμε στο δίκτυο πολύ περισσότερο ρεύμα από ό,τι χρειαζόμαστε. Με αποτέλεσμα να γίνουμε αρνητικού αποτυπώματος διοξιδίου του άνθρακα. Ναι, δηλαδή σιγά σιγά θα προσφέρουμε προς τα πίσω την ενέργεια που χρησιμοποιήσαμε για να χτίσουμε το σπίτι. Το σπίτι είναι φτιαγμένο με έναν τρόπο ενός ανοιχτού σχεδιασμού, θα το λέγαμε στα ελληνικά, με αποτέλεσμα να μπορείς να αλλάξεις την κατοψή του μέσα σε ένα μήνα ανακαίνησης και να το προσαρμόσεις στις ανάγκες που θα έχεις μετά από 100 χρόνια. Και προλάβετε και την επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, επίσης, ο ανοιχτός σχεδιασμός βοηθάει και τεχνολογικά. Είναι ένα σπίτι των gadget λίγο αυτό. Δηλαδή, θέλουμε οπτική στο κάθε δωμάτιο, ανοίγουμε τα πάνελ μας που έχουμε στο δάπεδο, περνάμε την οπτική σε κάθε δωμάτιο και έχουμε οπτική εκεί. Ναι, παντού. υπάρχουν κανάλια μέσα σε στο 2 ώρες. δάπεδο. Ναι. Οι πόρτες εδώ κλείνουν αυτόματα, γιατί το σπίτι είναι σχεδιασμένο να δουλεύει με κλειστές πόρτες. Να έχει τα ρεύματα του αέρα όπως είναι σχεδιασμένα. Και εδώ θα δείτε το σχέδιο ενός Ιταλού, ο οποίος έχει συνηθίσει τα τζιαρντίνι, δηλαδή οι άνθρωποι για τους μικρούς κήπους το έχουν σκεφτεί περισσότερο από εμάς. Και ήρθε ο Φλάβιο με 3 γραμμές και σχεδίασε ένα κήπο. Παρατηρήστε τα τρίγωνα κάτω, έχει 3 τρίγωνα σε επίπεδα. Με αποτέλεσμα να κατεβαίνεις από εδώ από τη σκάλα. Να περνάς το πρώτο τρίγωνο, να κατεβαίνεις το δεύτερο κάτω. Να πηγαίνεις στο τελευταίο, να γυρίζεις γύρω-γύρω από εδώ, να ανεβαίνεις τους κήπους από πάνω και να ξανακατεβαίνεις από εδώ και να έχεις κάνει 500 μέτρα μέσα στην αυλή σου χωρίς να έχεις περάσει από το ίδιο σημείο. Και το έκανα με 3 μολυβιές. Από όλη αυτή την εμπειρία καταλάβαμε ότι η τεχνολογία, η παράδοση και η φόρος ανάπτυξη δεν είναι παράλληλοι δρόμοι που δεν συναντιόνται ποτέ. Το αντίθετο, μπορούν να γίνουν σταυροδρόμια και ακριβώς αυτά τα σημεία συνάντησης βρίσκονται ευκαιρίες για καινοτομία και δημιουργία. Και εδώ είναι που η τέχνη μας δίνει την διαλεκτική προσέγγιση για αυτή τη διασταύρωση. Και δεν εννοούμε την τέχνη που βρίσκεται στα μουσεία και στις γκαλερί, αλλά την τέχνη αυτή που αφορά όλους τους ανθρώπους. Που είναι ο δεσμός αυτός ακριβώς του δημιουργού με το αντικείμενο. Ναι. Και αυτό είναι μια ικανότητα που την έχουμε όλοι μας στην πραγματικότητα και βγαίνει στην επιφάνεια μόλις αρχίσουμε να αξιοποιούμε τα πειράματα, τα λάθη, τη φαντασία μας. Ας ευχηθούμε λοιπόν όλοι να κάνουμε πολλά λάθη. Ναι, να μεγαλώσει η ομάδα. Υπάρχουν μεγάλα περιθώρια δημιουργίας στα σημεία που κάνουμε λάθη. Βασικά έτσι ξεκινήσει την ομάδα μας, γιατί ακριβώς εκεί που συναντιέται το σωστό με το λάθος, νομίζουμε εκεί βγαίνει η τέχνη.
Ναι, είναι πάντα εκεί, ανοίγει ένα περιθώριο δημιουργίας, να δεις τα πράγματα αλλιώς, να έχεις μια άλλη προσέγγιση, να το δουλέψεις διαφορετικά, να βγάλεις κάτι καινούργιο.